Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο σημερινό μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων, με το οποίο θα ασχοληθούμε με τον επιμερισμό διαδικασιών σε υλικό και λογισμικό, που είναι ένα από τα πιο κρίσιμα βήματα στη σχεδίαση των ενσωματωμένων συστημάτων. Ήδη την προηγούμενη εβδομάδα μελετήσαμε τους γράφους εξάρτησης. Ένας πολύ απλός γράφος εξάρτησης φαίνεται, για παράδειγμα, στη διαφάνεια με την οποία ξεκινάμε το σημερινό μάθημα. Όπως μπορεί να δείτε, η πρώτη και η τελευταία διαδικασία, αν για παράδειγμα έχουν τετριμμένες τιμές όσον αφορά την καθυστέρηση που εισάγουν και όσον αφορά το κόστος τους για να υλοποιηθούν, για παράδειγμα, δεν υπάρχει κάποια κεντρική διαδικασία που πρέπει να κάνει κάποια αρχικοποίηση, για παράδειγμα, πριν ξεκινήσουν η Δ1 και η Δ2. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να την παραλείψουμε και τελείως, όπως βλέπετε εδώ. Αντί να βάλουμε ένα μπλοκ που να έχει καθυστέρηση 0 και κόστος 0. Όμως, στις άλλες τρεις μάλλον που βλέπετε εδώ πέρα, όπως είπαμε και την προηγούμενη εβδομάδα, σχηματίζονται δύο μονοπάτια. Το ένα μονοπάτι περιλαμβάνει τη Δ2 και το δεύτερο μονοπάτι περιλαμβάνει τη Δ1 και τη Δ3. Τι είχαμε πει? Ότι η εξάρτηση της Δ1 από της Δ3 μάλλον από τη Δ1 σημαίνει ότι για να ξεκινήσει η Δ3 πρέπει να έχει ολοκληρωθεί η Δ1 γιατί χρησιμοποιεί τα αποτελέσματά της. Κάθε ένα από τα μπλοκ αυτά αντιστοιχεί σε κάποια διεργασία που μπορεί να υλοποιηθεί με παραπάνω από έναν τρόπο. Για παράδειγμα, αυτό εδώ το μπλοκ βλέπετε ότι μπορεί να έχει τρεις εναλλακτικούς τρόπους να υλοποιηθεί. Και πώς τους ονομάζω συμβολικά? Αφού αναφερόμαστε στη Δ3, μπορώ να πω τον ένα τρόπο Δ3-1, το δεύτερο Δ3-2, τον τρίτο Δ3-3. Για κάθε μία εναλλακτική υλοποίηση μιας διεργασίας, θεωρούμε ότι υπάρχουν δύο παράμετροι που τη χαρακτηρίζουν. Μία παράμετρος κόστους και μία παράμετρος καθυστέρησης. Και στη γενική περίπτωση θεωρούμε ότι αυτά τα δύο μεγέθη είναι αντιστρόφως ανάλογα. Δηλαδή, όσο μεγαλύτερο κόστος επενδύουμε στο να επιλέξουμε μια καλύτερη υλοποίηση, τόσο μικρότερη καθυστέρηση έχουμε, άρα μεγαλύτερη ταχύτητα κατά συνέπεια. Όσον αφορά την ταχύτητα και την καθυστέρηση, οι μονάδες στις οποίες μετράμε αυτά τα πράγματα είναι σαφείς. Μπορεί να είναι σεκόντ, μιλισεκόντ ή κάποια άλλη υποδιέρεση του δευτερολέπτου. Όσον αφορά το κόστος, αυτό μπορεί να το φανταστείτε σαν μία σύνθετη μονάδα ή μία πολύ γενική μονάδα χαρακτηρισμού κόστους, που άλλη φορά και σε άλλη υλοποίηση μπορεί, για παράδειγμα, να σημαίνει κόστος υλοποίησης. Δηλαδή, πόσες εργατοώρες, για παράδειγμα, πρέπει να επενδυθούν για να σχεδιαστεί μία υλοποίηση υλικού, δηλαδή ένα κύκλωμα, ή να αναπτυχθεί ένας κώδικας, εάν πρόκειται για υλοποίηση λογισμικού. Στην περίπτωση υλοποίησης υλικού, έχουμε επιμέρους διαστάσεις του κόστους, όπως για παράδειγμα, ότι το κόστος μπορεί να μετριέται σε χρήμα για το πόσο κοστίζει να κατασκευαστεί ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα. Και δεν είναι καθόλου αμεληταίο αυτό το κόστος. Ή πώς αυτό το κόστος κατασκευής επιμερίζεται μετά στα πιθανά προϊόντα που θα πωληθούν. Επίσης, στη θέση του κόστους μπορούμε να έχουμε παραμέτρους που αφορούν τον πραγματικό χρόνο λειτουργίας του συστήματος. Για παράδειγμα, κόστος είναι και η κατανάλωση ρεύματος που έχει ένα σύστημα. Κόστος είναι και η επιφάνεια πυρητίου που καταλαμβάνει ένα κύκλωμα μέσα σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα, μέσα σε ένα τσιπάκι δηλαδή. Κόστος μπορεί να είναι η επιφάνεια της μητρικής πλακέτας ή της αναπτυξιακής πλακέτας, σε πάση περιπτώσει, πάνω στην οποία θα βρεθούν όλα τα υλικά. Εμείς, για να απλοποιήσουμε τα πράγματα στα παραδείγματα επιμερισμού λειτουργιών που θα παρουσιάσουμε στη συνέχεια, θα θεωρήσουμε το κόστος σαν μία ποσότητα που δεν έχει μονάδες, σαν ένα καθαρό αριθμό, που είτε θα είναι κάτι συγκεκριμένο ανάλογα με το παράδειγμα που εξετάζουμε, ή μπορεί να είναι ένας γενικός χαρακτηρισμός κόστος που λαμβάνει υπόψη του όλα τα επιμέρη κόστη.
Δεν θα ξαναεπιστρέψω λοιπόν σε αυτό το ζήτημα του τι εννοούμε κόστος. Σας έδωσα μερικά παραδείγματα του τι μπορεί να σημαίνει κόστος, κυρίως στο υλικό. Στο λογισμικό, αν θέλετε, θα μπορούσαμε να προσμετρήσουμε, για παράδειγμα, πόση μνήμη χρειάζεται το λογισμικό για να αποθηκευτεί. Ή κάποια άλλα τέτοια ζητήματα. Μια τρίτη παράμετρος που θα χρησιμοποιήσουμε σε μερικές περιπτώσεις για να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα του επιμερισμού λειτουργιών σε υλικό και λογισμικό, είναι ο τύπος της υλοποίησης. Δηλαδή, πρόκειται για τύπος λογισμικού, όπως το SW που βλέπετε, ή για τύπος υλοποίησης υλικού, hardware για παράδειγμα. Και ακόμα και σε αυτούς τους δύο χαρακτηρισμούς θα μπορούσατε να είχατε βρει επιμέρους κατηγοριοποίησης. Για παράδειγμα, υλικό ναι, αλλά με άπειρους πόρους που μπορώ να χρησιμοποιώ διαφορετικούς πόρους για διαφορετικές πράξεις, ή μήπως κάποιοι πόροι πρέπει να χρησιμοποιηθούν παραπάνω από μία φορές για διαφορετικές πράξεις. Κυρίως αυτός ο χαρακτηρισμός του τύπου του αν έχουμε υλικό ή λογισμικό θα χρησιμοποιηθεί στην περίπτωση που πάμε να λάβουμε υπόψη μας το κόστος επικοινωνίας των διεργασιών. Όπως σας είχα πει ήδη στο προηγούμενο μάθημα, είναι διαφορετική η μέθοδος που ανταλλάσσουν πληροφορία οι διεργασίες, αν και οι δύο είναι υλικού υλοποίησης, αν είναι λογισμικού, αν η μία είναι υλικού και η άλλη λογισμικού ή αντίστροφα. Επομένως, μας χρειάζεται και σε αυτήν εδώ την περίπτωση. Τώρα, σε αυτό εδώ το πολύ απλό παράδειγμα, είχαμε δει και την προηγούμενη φορά ότι όταν πάμε να χρονοδρομολογήσουμε τις διεργασίες, αυτό το κάνουμε αναμονοπάτι. Στο πάνω μέρος του πρώτου σχήματος χρονοδρομολόγησης βλέπετε το πρώτο μονοπάτι, το οποίο περιλαμβάνει τη Δ1 και τη Δ3, εφόσον μεταξύ αυτών των δύο μεσολαβεί και κάποια καθυστέρηση λόγω της επικοινωνίας, για να επικοινωνήσουν τα δεδομένα. Στη δεύτερη περίπτωση βλέπετε την χρονοδρομολόγηση εάν δεν μπορούμε να εκμεταλλευτούμε τους γράφους εξάρτησης. Για παράδειγμα, εάν υποθέσουμε ότι η πιο συμφέρουσα λύση μας δείχνει ότι όλες οι διεργασίες πρέπει να υλοποιηθούν σε λογισμικό, ενώ εμείς στην πραγματικότητα έχουμε μόνο έναν επεξεργαστικό πυρήνα, είναι φανερό ότι οι διεργασίες δεν μπορούν να εκτελεστούν παράλληλα. Άρα πρέπει η μία μετά την άλλη. Και ένας τρόπος είναι αυτός που βλέπετε. Δ1, Δ3, δηλαδή το πρώτο μονοπάτι πρώτα και μετά το δεύτερο μονοπάτι. Εάν είχαμε ένα λειτουργικό σύστημα που αναλάμβανε πάνω στο μοναδικό επεξεργαστικό πυρήνα του συστήματος να εφαρμόσει μία λειτουργία task switching, δηλαδή εναλλαγής διεργασιών, τότε μπορεί να μην διαρκούσε ολόκληρη η Δ1 μία φορά, αλλά να έπρεπε να τις σπάσουμε σε περισσότερα κομμάτια και να τους δώσουμε κάποιο κβάντο χρόνου για να εκτελεστεί. Άρα, γι' αυτό βλέπετε ότι αν είχαμε, για παράδειγμα, task switching, χρονοδρομολόγηση σε έναν επεξεργαστικό πυρήνα, θα ήταν μιας τέτοιας μορφής. Και ίσως το ενδιάμεσο χρονικό διάστημα που μεσολαβεί να είναι ο χρόνος που χρειάζεται το ίδιο το λειτουργικό σύστημα να εκτελέσει τον scheduler του, τον χρονοπρογραμματιστή του, για να σταματήσει την εκτέλεση της μίας διεργασίας και να δρομολογηθεί η εκτέλεση της άλλης για κάποιο διάστημα προκαθορισμένο. Μη σας τρομάζει λίγο η μαθηματική μοντελοποίηση που χρησιμοποιώ. Στα παραδείγματα θα εφαρμόσουμε με πολύ απλό τρόπο αυτό εδώ που θα σας παρουσιάσω. Εγώ αυτό που θέλω να εστιάσουμε είναι ότι εάν έχουμε έναν γράφο εξαρτήσεων που περιγράφει τις διεργασίες που χρειάζεται να υλοποιηθούν από το σύστημά μου, τότε για να μπορέσω να επιτελέσω τον επιμερισμό λειτουργιών σε υλικό και λογισμικό, έχω δύο πιθανά προβλήματα βελτιστοποίησης που πρέπει να λύσω. Το ένα πρόβλημα βελτιστοποίησης, optimization δηλαδή, προσπαθεί να ελαχιστοποιήσει το κόστος με περιορισμούς καθυστέρησης. Δηλαδή να πούμε, αν μπορεί με αυτόματο τρόπο να λυθεί αυτή η περιγραφή του συστήματος, βρες μου το συνδυασμό υλοποιήσεων στις διάφορες διεργασίες που πετυχαίνει το μικρότερο δυνατό κόστος με περιορισμούς όμως καθυστέρησης.
Το πρώτο λοιπόν πρόβλημα βελτιστοποίησης το οποίο εξετάζουμε σε αυτήν τη διαφάνεια είναι η βελτιστοποίηση του κόστους ανάλογα με το ποιος συνδυασμός υλοποιήσεων θα επιλεγεί για κάθε μία διεργασία, υπό περιορισμούς καθυστέρησης. Για παράδειγμα, μπορούμε να πούμε βρες το καλύτερο κόστος, που όμως κανένα μονοπάτι, προσέξτε το κανένα μονοπάτι, να μην ξεπερνά καθυστέρηση 100. Μπορεί να υπάρχουν πολλά μονοπάτια με καθυστέρηση κάτω από 100. Εμείς ασχολούμαστε με το χειρότερο μονοπάτι, που ονομάζεται critical path, κρίσιμο μονοπάτι δηλαδή. Αυτή την έννοια έχει το κρίσιμο μονοπάτι, ότι μέσα σε ένα γράφο για μία συγκεκριμένη υλοποίηση είναι το μονοπάτι που καθυστερεί περισσότερο να ολοκληρωθεί. Και αυτό καθορίζει τη συνολική καθυστέρηση όλου του συστήματος. Το κρίσιμο μονοπάτι. Δεν μας ενδιαφέρει, παιδιά, αν πάμε να πετύχουμε μια υλοποίηση που είναι καλύτερη ως προς μια άλλη, επειδή δύο μονοπάτια της είναι πιο γρήγορα, ενώ το τρίτο μονοπάτι παραμένει στην ίδια χειρότερη καθυστέρηση. Και υπερκαλύπτει αυτή η καθυστέρηση των άλλων δύο. Δεν έχουμε στην πραγματικότητα καμία βελτίωση. Γιατί τα δύο μονοπάτια που έχουν επιταχυνθεί θα τελειώσουν πιο γρήγορα, αλλά για να ολοκληρωθεί η δουλειά όλου του συστήματος πρέπει να τελειώσει και το κρίσιμο μονοπάτι. Άρα εστιάζουμε κυρίως στο κρίσιμο μονοπάτι. Για να δούμε λοιπόν αυτός ο στόχος βελτιστοποίησης, τι σημαίνουν αυτές οι μεταβλητές που έχουμε στο μαθηματικό φορμαλισμό αυτό χρησιμοποιήσει. Πρώτα απ' όλα, αυτός ο τρόπος περιγραφής στη θεωρία βελτιστοποίησης ονομάζεται σαν 0-1 γραμμικός προγραμματισμός. Γιατί έχουμε μεταβλητές άγνωστες τις οποίες ψάχνουμε, που είναι τα Hij, που μπορούν να έχουν τιμή μόνο 0 ή μόνο 1, τίποτα άλλο. Και τι σημαίνει το 0 και το 1. Το Hij σημαίνει για τη διεργασία I η υλοποίηση J, δηλαδή στην προηγούμενη διαφάνεια, αυτήν εδώ που είχαμε δει, το I είναι το 3, το J είναι ένα από αυτά εδώ. Το Χ 3-1 σε αυτό το παράδειγμα είναι 0 αν δεν χρησιμοποιούμε αυτή την υλοποίηση. Και είναι 1, το Χ 3-1, αν τη χρησιμοποιούμε. Το Χ 3-2 είναι 0 αν δεν θα χρησιμοποιήσουμε αυτή την υλοποίηση και είναι 1 αν θα τη χρησιμοποιήσουμε. Το Χ 3-3 είναι 0 αν δεν θα χρησιμοποιήσουμε τη δέλτα 3-3 και είναι 1 αν θα τη χρησιμοποιήσουμε. Σύμφωνα με αυτό που περιγράφω τώρα, είναι φανερό ότι το άθροισμα των Χ3-1 συν Χ3-2 συν Χ3-3 ισούται με 1. Γιατί μόνο μία από τις τρεις υλοποιήσεις θα διαλέξω για μία διεργασία. Δεν έχει νόημα για την ίδια διεργασία. Τι να βάλω, δύο υλοποιήσεις. Να κάνουν τι, την ίδια δουλειά. Δεν έχει κανένα νόημα αυτό το πράγμα. Μία από τις τρεις θα επιλεγεί, επομένως μόνο μία από τις τρεις μεταβλητές Hij θα είναι 1 και οι υπόλοιπες δύο θα είναι 0. Άρα, έχουμε ότι σε αυτό το φορμαλισμό το άθροισμα των Hij για όλα τα J, κάποιου συγκεκριμένου I, είναι 1. Πρέπει να είναι 1. Το Cij είναι το κόστος της υλοποίησης J της διεργασίας I. Επομένως, αυτό το διπλό άθροισμα που αθροίζει τα κόστη για όλες τις διεργασίες και για όλες τις πιθανές υλοποιήσεις των εργασιών, τελικά, επειδή τα Hij δεν είναι 1 παντού, είναι μόνο 1 αναδιεργασία, μόνο μία τέτοια μεταβλητή αναδιεργασία είναι 1, τελικά αυτή εδώ η σχέση μου δίνει το συνολικό κόστος ενός συνδυασμού υλοποιήσεων που έχω διαλέξει για κάθε διεργασία. Θα το δείτε αυτό με παραδείγματα λίγο παρακάτω. Με περιορισμούς όμως καθυστέρησης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι για κάθε μονοπάτι πρέπει να αθροίσω τη συγκεκριμένη καθυστέρηση που εισάγει η υλοποίηση που έχω διαλέξει για κάθε διεργασία. Ενώ αθροίζω για όλες τις πιθανές υλοποιήσεις, το Hij που είναι εδώ, που όμως τώρα παίρνει και το χαρακτηρισμό π, για να ξέρουμε σε ποιο μονοπάτι αναφερόμαστε,
Πάλι, επειδή είναι μόνο ένα ανασύνολο υλοποιήσεων μιας διεργασίας, ουσιαστικά σου αθροίζει για το ποια υλοποίηση έχεις διαλέξει για κάθε διεργασία πάνω στο μονοπάτι, τι καθυστέρηση έχει, αυτό το πράγμα αθροίζει. Και σου βγάζει την καθυστέρηση όλου του μονοπατιού. Υπάρχουν κάποιοι διορθωτικοί παράγοντες στο τέλος, τους οποίους δεν θα αναλύσω. Με ενδιαφέρει μόνο να καταλάβετε λίγο έτσι κάπως το τι πάμε να μοντελοποιήσουμε εδώ. Για ποιον λόγο? Γιατί αυτή η λύση του προβλήματος βελτιστοποίησης, αν έχω πολλές διεργασίες και πολλές υλοποιήσεις αναδιεργασία, των οποίων τα χαρακτηριστικά μπορεί να τα έχω για παράδειγμα σε βιβλιοθήκες, τότε σε αυτή την περίπτωση δεν μπορούμε να το κάνουμε με το χέρι, όπως θα κάνουμε τα παραδείγματα που θα σας δείξω παρακάτω. Και άρα χρειαζόμαστε τη βοήθεια κάποιου εργαλείου που λύνει τέτοιου τύπου μαθηματικά προβλήματα βελτιστοποίησης. Και σε ένα τέτοιο εργαλείο πρέπει να πούμε ότι διαλέγουμε τρόπο περιγραφής του συστήματος με 0,1 γραμμικό προγραμματισμό. Θα μας ρωτήσει λοιπόν, ωραία, δώσε μου το target, τον στόχο, και δώσε μου τους περιορισμούς με μια τέτοια μορφή. Έχοντας λοιπόν εν γνώση μας ότι μπορούμε μαθηματικά να περιγράψουμε το πρόβλημα με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε εργαλεία που λύνουν προβλήματα βελτιστοποίησης. Για να δούμε τον άλλο τρόπο. Αυτό το σύστημα περιγράφει απλά τους περιορισμούς που σας είπα νωρίτερα. Για παράδειγμα, ότι όλα τα χ i j για ένα συγκεκριμένο i έχουν άθροισμα 1. Και επίσης κάποιους συνολικούς περιορισμούς οι οποίοι βοηθούν το να λυθεί το πρόβλημα πιο εύκολα και σε μικρότερο χρόνο. Αυτός είναι ο δεύτερος στόχος που μπορεί να έχουμε επιλέξει για το πρόβλημα της βελτιστοποίησης, όπου δεν προσπαθούμε να ελαχιστοποιήσουμε το κόστος με περιορισμούς καθυστέρησης, αλλά να προσπαθήσουμε να βελτιστοποιήσουμε την καθυστέρηση, ενώ το κόστος δεν υπερβαίνει ένα μέγιστο που έχουμε ορίσει. Είναι συμμετρικός ο στόχος αυτός. Μόνο που εδώ έχουμε ένα βασικό πρόβλημα. Πώς θα βάλουμε σε έναν στόχο όλα τα μονοπάτια? Αυτό που θα μπορούσαμε να πούμε είναι minimize το maximum των αθροισμάτων αυτών, που κάθε άθροισμα αναφέρεται σε ξεχωριστό μονοπάτι. Minimize το maximum. Είναι λίγο περίεργη η διατύπωση, παιδιά, αλλά το minimize πάει στο στόχο της βελτιστοποίησης, το maximum πάει στο ότι θέλουμε το κρίσιμο μονοπάτι να μειώσουμε. Και το κρίσιμο μονοπάτι μπορεί να αλλάζει από υλοποίηση σε υλοποίηση αυτά που διαλέγουμε. Τη μία φορά μπορεί να είναι το αριστερό μονοπάτι, αν αλλάξουμε ένα συνδυασμό υλοποιήσεων, κρίσιμο μπορεί να είναι το δεύτερο μονοπάτι. Και ούτω καθεξής. Πάντως, εδώ είναι εύκολος ο περιορισμός του προβλήματος βελτιστοποίησης. Το άθροισμα όλου του κόστους για όλες τις διεργασίες πρέπει να είναι μικρότερο από ένα maximum. Αυτός είναι ένας διορθωτικός παράγοντας, μην ασχοληθούμε παραπάνω με αυτό, εξάλλου θα δούμε με πρακτικά παραδείγματα πώς υλοποιούνται αυτά τα πράγματα. Φυσικά και πάλι ισχύει ο περιορισμός άθροισμα των χ i j για όλα τα j ότι είναι 1, μια και μιλάμε για 0,1 ακέραιο γραμμικό προγραμματισμό. Και εδώ είναι μία λίστα από μεθόδους του πώς λύνουμε τέτοια προβλήματα βελτιστοποίησης. Ο πρώτος, ο enumerated, είναι αυτόν που θα ακολουθήσουμε γιατί θα κάνουμε μικρά παραδείγματα που λύνονται με το χέρι. Τι κάνεις ουσιαστικά? Ελέγχεις όλους τους δυνατούς συνδυασμούς που μπορεί να κάνεις με το χέρι και βλέπεις ποιοι συνδυασμοί υλοποιήσεων πέφτουν μέσα στον περιορισμό σου και από αυτούς ποιος έχει τον καλύτερο στόχο. Αυτό το πράγμα θα δούμε τι γίνεται. Αν χρησιμοποιηθούν αυτοματοποιημένες μέθοδοι, τότε μπορεί να χρησιμοποιηθούν αλγόριθμοι όπως ο neighborhood search. Τι κάνει αυτός? Έχουμε μία περίπτωση υλοποιήσεων που το κόστος τους μεταβάλλεται, βρίσκει ένα μέγιστο και ψάχνει στη γειτονιά. Πάει προς τα χειρότερα, προς καλύτερα, ανεβαίνει κάποια στιγμή. Ψάξιμο λοιπόν στη γειτονιά. Μήπως βρεθεί το τοπικό μέγιστο. Αυτό ψάχνουμε να βρούμε. Ή το τοπικό ελάχιστο, αν θέλουμε να κάνουμε minimize κάποια παράμετρο.
Το descent τερματίζει στα τοπικά βέλτιστα. Δηλαδή το descent, αν ψάχνουμε κάποιο ελάχιστο και φτάσει εδώ και δει ότι ξανανυφορίζει πάλι το κόστος, για παράδειγμα, από εκεί μεριά, θα πει, αυτό νομίζω ότι είναι το καλύτερο. Αν όμως είχε παγιδευτεί εδώ, που και εδώ πέρα τοπικό ελάχιστο είναι, η descent μέθοδος δεν θα μπορούσε να διαφύγει αυτό το τοπικό ελάχιστο. Η simulated annealing κάνει αυτό το πράγμα. Ψάχνει σε μια γειτονιά, βρίσκει ένα τοπικό ελάχιστο, το καταγράφει, αλλά κάνει ένα τυχαίο άλμα μπρος, αριστερά ή δεξιά, για να ψάξει και σε μια άλλη γειτονιά. Εμπειρικός τρόπος δηλαδή, αλλά στην πλειοψηφία των περιπτώσεων βρίσκει καλές λύσεις. Και πολύ καλύτερες από τον αλγόριθμο απληστίας που είναι το descent, για παράδειγμα. Taboo search μοιάζει με το simulated annealing, μόνο που έχει πιο εξελιγμένες τεχνικές απόδρασης από τοπικά βέλτιστα. Στη δικιά μου ερευνητική δουλειά, από την εποχή που έκανα το διδακτορικό μου, είχα χρησιμοποιήσει το εργαλείο Cplex, όπου δεχόταν περιγραφή σαν αυτό το μαθηματικό φορμαλισμό που σας έδωσα νωρίτερα, για να λύσει τέτοιου τύπου προβλήματα και να βρίσκει βέλτιστες αντιστοιχίσεις διεργασιών σε υλοποιήσεις. Προφανώς τώρα έχουν μεσολαβήσει πολλά χρόνια και υπάρχουν σίγουρα πολύ πιο εξελιγμένα εργαλεία που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος. Και πριν πάμε στο θέμα της συνεξομοίωσης, που μάλλον θα είναι αντικείμενο άλλου μαθήματος, θα εξετάσουμε στον πίνακα παραδείγματα για όλα αυτά που είπαμε θεωρητικά μέχρι στιγμής. Ας ξεκινήσω λοιπόν από την περιγραφή ενός απλού γράφου εξάρτησης, πλήρη γράφου εξάρτησης που έχει για παράδειγμα και αρχή και τέλος. Αυτό που θα σας δίνεται είναι ότι ένας πίνακας μάλλον, ο οποίος περιγράφει για κάθε μία από αυτές τις διεργασίες τι εναλλακτικές υλοποιήσεις έχω. Ας πούμε λοιπόν ότι για τη Δ1, εδώ έχουμε διεργασία, υλοποίηση, κόστος υλοποίησης, καθυστέρηση υλοποίησης και τύπος υλοποίησης. Θα διευκολύνω τα πράγματα και θα θεωρήσω ότι μόνο στο Δ3 και Δ2 έχουμε παραπάνω από μία εναλλακτικές υλοποίησεις. Σε όλα τα υπόλοιπα ότι έχουμε σταθερές τιμές. Ας πούμε λοιπόν ότι το Δ1 έχει μόνο τη Δ1 υλοποίηση, δεν έχει δεύτερη εναλλακτική δηλαδή, που το κόστος ας πούμε ότι είναι 0 και η καθυστέρηση ότι είναι 1. Βάζω κάποιες κοντά στις τετριμένες τιμές 0-0 ας πούμε, για να δούμε τι γίνεται. Και ας πούμε ότι αυτό εδώ είναι μια υλοποίηση υλικού. Για τη διεργασία Δ2 ας υποθέσουμε ότι υπάρχουν δύο εναλλακτικές, Δ2α, Δ2β. Η μία είναι υλοποίηση υλικού και η άλλη είναι υλοποίηση λογισμικού. Οι υλοποιήσεις λογισμικού συνήθως έχουν μεγάλο κόστος και μικρή καθυστέρηση. Έχουν μικρό κόστος και μεγάλη καθυστέρηση. Σε αντίθεση με τις υλοποιήσεις υλικού που παρουσιάζουν μεγάλο κόστος αλλά καλή καθυστέρηση, μικρή καθυστέρηση. Προσέξτε παιδιά, αν είναι να χρησιμοποιήσουμε μια υλοποίηση που και μεγαλύτερο κόστος έχει από μια άλλη και χειρότερη καθυστέρηση, αυτή μπορούμε να την πετάξουμε κατευθείαν εξ αρχής από το συλλογισμό μας. Δεν πρόκειται να προσθέσει τίποτα μια υλοποίηση που έχει και χειρότερο κόστος και χειρότερη καθυστέρηση. Το πρόβλημα είναι όταν αυξάνει το κόστος και βελτιώνεται η καθυστέρηση. Ποιος συνδυασμός από τέτοιου τύπου υλοποιήσεις θα μας κάνει καλύτερα. Ας πούμε λοιπόν ότι η hardware υλοποίηση έχει κόστος 10 και η καθυστέρηση ένας καθαρός αριθμός 5. Ενώ η Δ2β έχει κόστος υλοποίησης 1, φτηνή δηλαδή υλοποίηση, αλλά, συγγνώμη, εδώ είναι καθυστέρηση υλοποίησης, ναι, άρα το κόστος ας πούμε ότι είναι 4
βάζω ένα αρκετά χαμηλότερο αριθμό από το κόστος της υλοποίησης υλικού και μία καθυστέρηση υλοποίησης 10. Χειρότερη καθυστέρηση. Η Δέλτα 4, ας υποθέσουμε ότι δεν έχει εναλλακτικές υλοποιήσεις και έχει μόνο μία υλοποίηση δυνατή, την Δέλτα 4, η οποία έχει σταθερά κόστος 2 και προσθέτει μία καθυστέρηση 2. Και ας πούμε ότι αυτή είναι υλοποίηση λογισμικού. Ξέχασα να βάλω τη Δέλτα 3. Θα μπορούσαμε να πούμε, όχι, πολύ απλά, ότι αυτή εδώ είναι η Δέλτα 3 για να πάω στη Δέλτα 4 μετά. Το ίδιο πράγμα ακριβώς είναι. Η Δέλτα 4, λοιπόν, ας υποθέσουμε ότι έχει δύο εναλλακτικές υλοποιήσεις και αυτή, που θα την ονομάσω Δέλτα 4α και Δέλτα 4β. Η μία υλικού, η άλλη λογισμικού. Και ας υποθέσουμε ότι η υλοποίηση υλικού έχει μία καθυστέρηση 4 και ένα κόστος 7, ενώ η υλοποίηση λογισμικού, βάζω στην τύχη τώρα κάποια νούμερα, όμως θα προσέχω λίγο για να βγει ένα μη τετριμένο αποτέλεσμα που να μπορούμε να διακρίνουμε τις διαφορές. Και η Δέλτα 4 που είναι λογισμικού έχει ένα μικρότερο κόστος 3, αλλά μία καθυστέρηση υλοποίησης 8. Και τέλος, ας πούμε ότι η Δέλτα 5 δεν έχει πολλές υλοποιήσεις, κόστος 1, καθυστέρηση 1 και ότι είναι λογισμικού. Για να δούμε πόσους δυνατούς συνδυασμούς μπορώ να φτιάξω με τον πίνακα που σας έχω δώσει εδώ. Όπως βλέπετε, οι διαφορετικές υλοποιήσεις που μπορώ να επιλέξω είναι μόνο για δύο διεργασίες, τη Δέλτα 2 και τη Δέλτα 4, και έχω από δύο επιλογές στην κάθε μία. Σύμφωνα με τη συνδυαστική στα μαθηματικά, το πλήθος, και προσέξτε το αυτό γιατί έτσι θα υπολογίζετε το πόσες εναλλακτικές περιπτώσεις πρέπει να εξετάσετε. Το πλήθος λοιπόν των συνδυασμών που πρέπει να εξετάσω είναι 2 για τη μία περίπτωση επί 2 για την άλλη. 2 ή 2, 4. Εάν είχα 2 δυνατές υλοποιήσεις για τη μία, 3 για την δεύτερη υλοποίηση και 5 για την άλλη υλοποίηση, οι συνδυασμοί που έπρεπε να ψάξω θα ήταν 2 επί 3 επί 5. Το πλήθος των συνδυασμών προκύπτει για κάθε μία διεργασία πόσες υλοποιήσεις έχω, το γινόμενό τους. Αυτό θα ξέρετε από τα μαθηματικά γιατί είναι κρίσιμο σημείο και αν κάνετε λάθος το πόσες συνδυασμούς μπορεί να φτιάξετε, πιθανότατα θα εξετάσετε λιγότερους συνδυασμούς από τους πραγματικούς και άρα θα σας λείπουν κάποιοι συνδυασμοί μέσα στους οποίους μπορεί να είναι η βέλτιστη λύση. Για να δούμε λοιπόν σε αυτό εδώ το παράδειγμα τους 4 συνδυασμούς πώς θα τους ονομάσουμε. Επειδή μόνο στα Δέλτα 2 και Δέλτα 4 έχουμε εναλλακτικές, το κάθε όνομα συνδυασμού θα το πάρουμε από το αν χρησιμοποιείται α για την Δέλτα 2 ή β και από το αν χρησιμοποιείται α για τη Δέλτα 4 ή β. Επομένως, οι συνδυασμοί μου θα είναι ο α, ο αβ, ο βα και ο ββ. Αν λοιπόν συναντήσετε μπροστά σας να γράφω κατευθείαν ότι μιλάω για το συνδυασμό βα, θα καταλαβαίνετε το συνδυασμό όπου η Δέλτα 2 διεργασία έχει χρησιμοποιήσει την υλοποίηση β και η Δέλτα 4 διεργασία την υλοποίηση α. Για να δούμε εξονυχιστικά, εξετάζοντας τον κάθε συνδυασμό, τι κόστος έχει και τι καθυστέρηση κρίσιμου μονοπατιού βγάζει αυτό το κόστος. Ξεκινάω από το κόστος που είναι η εύκολη περίπτωση. Για να δούμε το κόστος. Το κόστος είναι απλή περίπτωση, παιδιά.
Απλά αθροίζουμε το κόστος όλων των διεργασιών και τίποτα άλλο. Φυσικά συμπεριλαμβάνοντας στο άθροισμα αυτό τις υλοποιήσεις που έχουμε επιλέξει για τις διεργασίες που έχουν παραπάνω από μία υλοποίηση. Άρα τι θα πούμε εδώ, για το ΑΑ, ότι ξεκινάμε για όλες τις διεργασίες. Η Δ1 δεν έχει πολλές εναλλακτικές, θα χρησιμοποιήσουμε αυτό. Το κόστος της τι είναι, 0. Ψην. Το κόστος της Δ2, αν όμως επιλέξουμε τη Δ2α. Τι κόστος έχουμε, 10. Συν το κόστος της Δ3 που δεν έχει πολλές, αλλά μόνο το 2, άρα μόνο το 2 θα χρησιμοποιήσουμε. Και από τη Δ4 μόνο της Δ4α, γιατί μιλάμε για αυτό το συνδυασμό τώρα, που είναι 7. Για την Δ5 το 1. Και το αποτέλεσμα είναι 10 και 10, 20. Γράφω μία φορά, δεν θα γεμίσω τον πίνακα με αυτό το επεξηγηματικό σχόλιο που θα κάνω τώρα, αλλά για να έχετε υπόψη σας από πού έχει προκύψει ο κάθε αριθμός. Ότι αυτό εδώ είναι η Δ1, αυτό είναι η Δ2, Δ3, Δ4, Δ5. Είναι μικρά τα γράμματα, αλλά απλά υπάρχουν εδώ για να μπορείτε να καταλαβαίνετε από πού έχουν προκύψει τα νούμερα. Στην καθυστέρηση τώρα, πρέπει να αθροίσω την καθυστέρηση των διεργασιών ανά μονοπάτι. Και πόσα μονοπάτια έχω, 2. Το πρώτο μονοπάτι, ας το ονομάσω π1 και ας πούμε ότι αυτό εδώ είναι το π1, είναι το Δ1, Δ2, Δ5. Ενώ το path 2 είναι το Δ1, Δ3, Δ4, Δ5. Για να δούμε λοιπόν η καθυστέρηση του π1 μονοπατιού. Δ1, καθυστέρηση 1. Και Δ2, για την α υλοποίηση, καθυστέρηση 5. Και Δ5, 1. Άρα αυτό ήταν για το Δ1, Δ2 και Δ5. Άθροισμα 7. Για το δεύτερο μονοπάτι έχουμε Δ1 που η καθυστέρηση που έχουμε επιλέξει είναι 1, συν Δ3, 2, συν Δ4α που είναι 4, συν Δ5, 1. Αυτό λοιπόν είναι το Δ1, συγγνώμη, όχι, είναι αυτό το Δ1, το Δ3, Δ4 και Δ5. Άθροισμα 8. Ποιο είναι το χειρότερο από τα δύο μονοπάτια? Το π2. Αυτό έχει μεγαλύτερη καθυστέρηση. Άρα αυτό είναι το κρίσιμο μονοπάτι. Critical path. Και ποιος μας ενδιαφέρει? Αυτή η καθυστέρηση. Το 7 δεν με ενδιαφέρει και που βγήκε. Υπάρχει χειρότερη καθυστέρηση. Με πιο γρήγορο τρόπο να κάνω το ίδιο για τους άλλους 3 συνδυασμούς. Χωρίς να γράφω πάνω από κάθε νούμερο για ποια διεργασία αναφέρομαι, μπορείτε να το βρείτε εύκολα γιατί με τη σειρά παίρνω τις διεργασίες. Έχουμε λοιπόν και λέμε. Κόστος Δ1 παραμένει 0. Δ2 αυτή τη φορά έχω πάλι το α, επομένως 10. Δ3 σταθερά 2. Δ4 όμως δεν παίρνω το κόστος της α υλοποίησης, αλλά της β υλοποίησης που είναι 3. Άρα αυτό αλλάζει από την προηγούμενη περίπτωση. Και το Δ5 δεν αλλάζει. Αυτό όλο αθροίζεται στην τιμή 15 και 1, 16 κόστος. Για να δούμε τα αντίστοιχα μονοπάτια. Το π1. Το π1 έχει κάποια καθυστέρηση που άλλαξε στο συνδυασμό που εξετάζω? Όχι, γιατί η Δ4 άλλαξε. Άρα, καταλαβαίνω ότι το π1 είναι ακριβώς ό,τι είχα και πριν. Το π2 όμως έχει αλλάξει η καθυστέρηση του Δ4. Επομένως, για το π2 έχω 1 και 2 και δεν είναι 4 τώρα η καθυστέρηση, είναι 8 και 1.
Το άθροισμα αυτών είναι 12 και αυτό είναι το κρίσιμο μονοπάτι. Επομένως, η καθυστέρηση όλου του συνδυασμού είναι η καθυστέρηση του κρίσιμου μονοπατιού, είναι το 12. Τρίτη περίπτωση. ΒΑ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτό το μονοπάτι ήταν ό,τι και στην ΑΑ περίπτωση, αλλά έχει αλλάξει αυτό το μονοπάτι. Για το κόστος πρέπει να δούμε ένα-ένα τα πράγματα. Έχουμε 0 και στη θέση του Δ2 έχουμε τώρα κόστος 4, όχι 10. Συν 2, συν 7, συν 1. Άθροισμα 10 και 4, 14. Μονοπάτια. Προσέξτε ότι μπορώ να χρησιμοποιήσω κάποιους υπολογισμούς από πριν. Το π1 δεν έχει αλλάξει. Μάλλον το π1 είναι αυτό που αλλάζει τώρα. Είναι 1 και στη θέση του 5 χρησιμοποιώ την καθυστέρηση 10 τώρα. Και 1. Σύνολο 12. Το π2 όμως είναι ίδιο με αυτό. Με την πρώτη περίπτωση. Δεν έχει αλλάξει σε σχέση με την πρώτη περίπτωση. Το π2 είναι 8. Ποιο είναι το κρίσιμο μονοπάτι τώρα? Το π1. Παρακολουθήστε ότι άλλαξε το κρίσιμο μονοπάτι για αυτό το συνδυασμό. Και να η καθυστέρησή του η χειρότερη. Και ο τελευταίος συνδυασμός που εξετάζουμε είναι η περίπτωση που και στα δύο μονοπάτια χρησιμοποιείται η β' υλοποίηση. Για το κόστος έχουμε 0 συν 4 συν 2 συν 3 συν 1, που το άθροισμα είναι 10, ενώ για τα μονοπάτια έχω τις περιπτώσεις που είχα β. Δηλαδή, είχα αυτό εδώ για π1, 12, και αυτό εδώ για π2, 12 πάλι. Και τα δύο είναι κρίσιμα μονοπάτια, δεν έχουν διαφορά στην καθυστέρησή τους. Αυτό, παιδιά, εδώ που έκανα τώρα, είναι το πιο κρίσιμο σημείο που δεν πρέπει να κάνετε λάθος όταν σας δοθεί ένα τέτοιο πρόβλημα. Αν έχετε αυτό το πρόβλημα, τώρα το να λύσετε το πρόβλημα, αν έχετε μάλλον αυτή την ανάλυση μπροστά σας, το να λύσετε το πρόβλημα της βελτιστοποίησης είναι απλό. Φανταστείτε ότι σας ζήτεγα να ελαχιστοποιήσετε το κόστος, ενώσο η καθυστέρηση είναι μικρότερη από 10. Τι κάνουμε? Ψάχνουμε πρώτα ποιοι από τους συνδυασμούς που έχω φτιάξει πληρούν τον περιορισμό, την καθυστέρηση μικρότερη από 10. Όπως μπορεί να δείτε, η πρώτη υλοποίηση πληρεί, η δεύτερη όχι, η τρίτη όχι, η τέταρτη όχι. Άρα, θέλω δεν θέλω, οδηγούμε μόνο στην επιλογή της ΑΑ. Άρα, το αποτέλεσμα που θα πείτε είναι ότι μόνο ο συνδυασμός ΑΑ είναι εκείνος που ικανοποιεί τον περιορισμό μου. Εάν ζητούσα σε αυτό το πρόβλημα να ελαχιστοποιήσετε την καθυστέρηση, δεδομένου ότι το κόστος είναι μικρότερο του 17, πάμε να ψάξουμε, δεύτερο πρόβλημα αυτό τώρα, έτσι. Θα μπορούσε σε μία άσκηση στο τέλος στην εξέταση να έχω α και β. Η βασική δουλειά προεργασίας θα είναι κοινή και για το αβ, και για το α και για το β. Απλώς το τι θα διαλέξετε για να απαντήσετε θα διαφέρει στο β. Πάμε να δούμε λοιπόν ποιοι συνδυασμοί έχουν κόστος μικρότερο από 16. Αυτός έχει 20, άρα αποκλείεται. Αυτός έχει 16. Αν εδώ δεν έχω μικρότερο ή ίσον, αποκλείεται και αυτός. Μικρότερο δεν σημαίνει μικρότερο ίσον. Αυτός και αυτός είναι μέσα στα όρια μου. Ποιος από τους δύο έχει καλύτερη καθυστέρηση, δεν μπορώ να κρίνω. Και οι δύο έχουν 12 κρίσιμο μονοπάτι. Άρα, σαν απάντηση, μπορώ να δώσω οποιαδήποτε από τα β' ή β'. Όμως, μπορεί να καταλάβετε ότι εφόσον δεν βελτιώνεται η καθυστέρηση από το β' στο β', θα ήταν λίγο παράλογο να διαλέξω ένα συνδυασμό που έχει μεγαλύτερο κόστος. Έστω και αν οι δύο συνδυασμοί έχουν κάτω από το όριο κόστους που μου θέτει το πρόβλημα.
Άρα το προφανές είναι ότι καλύτερα να διαλέξω τον ΒΒ που έχει και ακόμα χαμηλότερο κόστος 10 από τα 16 που είναι το όριό μου. Μετά το διάλειμμα θα προσθέσουμε και την έννοια της καθυστέρησης της επικοινωνίας σε αυτό το πρόβλημα. Θα επεκτείνουμε αυτό το πρόβλημα λοιπόν, βάζοντας την έννοια της καθυστέρησης και θα δούμε ένα πιο σύνθετο πρόβλημα σαν δεύτερη εναλλακτική περίπτωση, καθώς και τη χρονοδρομολόγηση των διεργασιών, ώστε να έχουμε μια πλήρη εικόνα.